Η λατινοφωνία ή βλαχοφωνία αυτοχθόνων πληθυσμών της ελληνικής Χερσονήσου ήταν συνέπεια της μακραίωνης παρουσίας των Ρωμαίων στο νοτιότερο τμήμα της Βαλκανικής Χερσονήσου. Ήδη από τον 6ο αιώνα μετά Χριστόν υπάρχουν μαρτυρίες λατινοφωνίας ελληνικών πληθυσμών, όπως αυτή του ιστορικού Ιωάννη Λιδού. Στο έργο του «Περί αρχών της Ρωμαίων πολιτείας» αναφέρεται σε «Οικίτορας και περ Έλληνας εκ του πλοίων οσώντας, τι των Ιταλών φθέγγεστε φωνή» και μάλιστα τους δημοσιεύοντας. Οι Μητροπόλεις των Βλάχων στα ορεινά της Ηπείρου και της Μακεδονίας άρχισαν να διαμορφώνονται για ιστορικούς και οικονομικούς λόγους στα μέσα του 15ου αιώνα, μετά την κατάληψη της ελληνικής Χερσονήσου από τους Οθωμανούς. Πολλές από αυτές εξελίχθηκαν σε σπουδαίες πνευματικές εστίες, όπως η Μοσχόπολη, για την οποία ο Κωνσταντίνος Κούμας, πρωτεργάτης του νεοελληνικού διαφωτισμού και δάσκαλος του γένους, αναφέρει «Μία μακεδονική πόλης, όλη βλαχοκατοίκητος, ενός ο Ίκμαζεν, η Μιλάτο να γίνει έξαρχος του φωτισμού των Ελλήνων, με τα κοινοφελή έργα της. Προ 100 περίπου ενιαυτών δεν διετήρει μόνο 2 σχολεία ελληνικά, αλλά μετέφερεν από την Ευρώπην και τυπογραφίων, δια του οποίου εξέδιδε τα αναγκαία εις μάθησιν βιβλία. Οι ελληνόβλαχοι κτηνοτρόφοι και κυρατζίδες, τα λιαδούροι και αγιογράφοι, άργυρο-χρυσοχόοι και χανιτζίδες ξενοδόχοι, έμποροι, βιομήχανοι και τραπεζίτες, με τίτλους ευγενίας από βασιλείς και αυτοκράτορες, κατέγραψαν σημαντική παρουσία κατά τον 18ο και 19ο αιώνα, μαζί με τους συμπατριώτες τους Γρεκούς, τον διαμφότεροι λαοί μιας πατρίδος τέκνα και των αυτών προγόνων απόγονοι. Υπήρξαν φορείς και πρεσβευτές της ελληνορθόδοξης παράδοσης τα Οθωμανικά Βαλκάνια και την Καισαροβασιλική Αυστρο-Ουγγαρία. Ευεργέτες των ελληνικών κοινοτήτων στους τόπους εγκατάστασης, αλείσμονοι προς τους τόπους καταγωγής, αλλά και εθνικοί ευεργέτες της νεότερης Ελλάδας, με δωρεές και έργα που αντέχουν στο χρόνο και επιτελούν έως τις μέρες μας τον κοινοφελή του σκοπό.